Εγώ υπηρέτησα στο Μεγάλο Πεύκο και ήμουνα καταδρομές. Και κάτι γονείς σαν και εσάς χαλάνε τις ειδικές δυνάμεις. Που κλαίγονται σαν τις γυναικούλες απ' έξω. Και έχετε κάνει φλωράκια τα παιδιά σας έχετε κάνει. Γιατί ήμουνα και εκπαιδευτής ήμουνα. Γιατί πήγε στο Πεύκο. Γιατί πήγε. Εθελοντικές είναι οι ειδικές δυνάμεις. Πήγε να προσφέρει στην Ελλάδα ρε παιδί. Τι να προσφέρει. Αφού κλαίγεται. Εγώ πήγα και προσέφερα και ήμουνα ειδικές δυνάμεις και δεν κλάφτηκα. Να τους σερβίρουμε και πρωινό με μαρμελάδα. Το παιδάκι το πήραν από τη μαμάκα του το παιδάκι σας. Το ψευράκωμα δεν έχει σχέση με το Πεύκο. Εσύ που υπηρέτησες. Για πες μου που υπηρέτησες. Για πες μου που υπηρέτησες. Αδελφέ ξύπνα, λέγεται. Πες μου που υπηρέτησες. Ποιος? Εσύ. Που υπηρέτησα. Απάνω στη Θεσσαλονίκη υπηρέτησα. Μπράβο. Δεν τρέχω να το πω γιατί να μην υπηρέτησα. Το Πεύκο δεν το έχεις ούτε με κι άλλοι για να ξέρεις τι γίνεται. Έχεις το φλωράκο το γιο σου και δεν τρέπεσαι. Το φλωράκο. Βγαίνεις σε κανάλια να κλαψτείς. Αφού ήμουν καταδρομέας. Καταδρομέας. Εθίστηκες για κάτι. Καταδρομέας ήμουνα. Γιατί? Όσοι έχουν υπηρετήσει ειδικές δυνάμεις έχουν αναπτύξει ένα αίσθημα. Περίμενε να τελειώσω. Και είναι περήφανοι. Και όταν βλέπουμε, γιατί τα βλέπαμε αυτά τα παιδάκια που ερχόντουσαν μόνο και μόνο για τα μόρια, ήταν μαμόθρεφτα, έβγαλα κάλους. Τα κατακάτα κάνα του παίζω παλαμάκια, να τα αγκαλιάσω να το κάνω μάκια. Τα κατακάτα κάνα του παίζω παλαμάκια, να τα αγκαλιάσω να το